Δημήτρη, ένα χρόνο μετά την περσινή σου απόπειρα να μείνεις στο ρόστερ, επιστρέφεις, αυτή τη φορά έχοντας σίγουρος ότι θα είσαι στο βασικό στάδιο της προετοιμασίας. Ποια είναι τα πρώτα σου συναισθήματα για αυτή τη νέα αρχή για σένα? Εντάξει, είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που θα είμαι στην προετοιμασία της ομάδας, σε αντίθεση με πέρσι, και από εκεί και πέρα θα ήθελα να δείξω τον καλό μου εαυτό, ώστε να παραμείνω στην ομάδα για όλη τη χρονιά. Σε αυτό το ένα χρόνο που μεσολάβησε, έχεις μια γεμάτη σεζόν στη Super League, την πρώτη σου, και ένα βραβείο του καλύτερου νέου παίχτη. Πόσο αυτοπεποίθηση σου δίνει αυτή την προσπάθειά σου να μείνεις στο ρόστερ? Εντάξει, σίγουρα μου βοήθησε η γεμάτη χρονιά που έκανα στη Βέρεια. Από εκεί πέρα το βραβείο αυτό δεν λέει κάτι, θα πρέπει να το δικαιολογήσω, μένοντας στην ομάδα του ΠΑΟΚ και παίρνοντας κάποια παιχνίδια. Ως αριστερό μπακ πλέον? Ναι, ως αριστερό μπακ. Σε ταιριάζει καλύτερα αυτή η θέση? Αρχικά πίστευα πως όχι, αλλά όσο περνάει ο καιρός νομίζω ναι, μου ταιριάζει καλύτερα και νιώθω πιο καλά παίζοντας εκεί. Οι στόχοι που θέτεις εσύ για αυτή την καινούργια σεζόν? Να μείνω στην ομάδα του ΠΑΟΚ καταρχήν και από εκεί και πέρα να δείξω με την απόδοση μου στους προπονήσεις ότι μπορώ να διεκδικήσω μια θέση.